Καθόλου είσαι καλά, κοριτσάκι. Δεν νιώθω καλά, τώρα θα κάνω και φάση. Μαρία, εγώ έχω να πω ότι είσαι η καλύτερη μαγείρισα, από τις καλύτερες. Γιατί πού Τώρα έφαγες? μου το μαζεύεις. Στο σπίτι μου, πού έφαγε άπειρες αλλού. φορές. Άκου τι λέει. Λοιπόν, Ευχαριστώ, Νικόλα. και σου έχω ένα γαστρονομικό μεζέ σήμερα. Είναι αληθινός, είναι το μαύρο κοτόπουλο. Τι είναι αυτό? Το βλέπεις, δεν είναι μαύρο μόνο απ' έξω, είναι Αυτό. και μέσα. Το κρέας. Το κρέας, τα πάντα. Είναι όλα μαύρα. Εδώ θα δεις, του έχουν ανοίξει και το ράμφος και φαίνεται μέσα πώς είναι Η το μαύρη ιστορικό. γλώσσα του. Να το. Λοιπόν, Πού ζουν αυτά τα μαύρα? στην Ινδονησία. Λοιπόν, θα πάρεις τηλέφωνο. Μαύρο κρέας έχει. Μαύρο, είναι κατάμαυρο όλο. Και τα σπλάχνα τα πάντα. Αλλά είναι από τα πιο. Να το. Έλα. Αυτό δεν είναι ωραίο. Λοιπόν, αλήθεια είναι πολύ νόστιμο. Θα πάρεις λοιπόν τηλέφωνο το Λάκη Γαβαλά και θα του πεις ότι παίρνεις από την εταιρεία Πουλέ που ασχολείται με την εκτροφή. Ρούλα Ντάκου. Ασχολείται λοιπόν η εταιρεία αυτή με την εκτροφή και την εμπορία πουλερικών, η οποία έρχεται στις 8 Ιουλίου στην Ελλάδα και εκτός των άλλων πουλερικών. Η εταιρεία έρχεται. Η εταιρεία για πρώτη φορά έρχεται και φέρνει αρίστης ποιότητας πουλερικά και για πρώτη φορά το μαύρο κοτόπουλο. Λοιπόν, είναι συγκεκριμένη ράτσα αυτή που ρώτησες, είναι από την Ινδονησία. Έχει το νοστιμότερο κρέας και η τιμή ενός κοτόπουλου ζωντανού φτάνει μέχρι και τα 2.000 ευρώ. Ναι, το θεωρούν τη Ferrari των πουλερικών. Θα πεις και εσείς, κύριε Γαβαλά, που είστε η Ferrari της μόδας, θέλουμε να το διαφημίσετε. Αχ, Παναγιά. Το διαφημιστικό θα είναι ως εξής. Θα μπαίνει σε ένα αριστοκρατικό εστιατόριο της Κηφισιάς και θα βλέπει τους celebrity να τρώνε κοτόπουλο και θα λέει «Άσπρο τρως, μα πού ζεις, χρυσή μου, φάε μαύρο και θα με θυμηθείς». Λοιπόν, 4 λέξεις σου δίνω. Φονταμενταλισμός, νερόκοτα, Ναόμι Καμπέλ και Μπάνικος. Αχ, Παναγιά. Καλή επιτυχία. Θα την κάνω. Φονταμενταλισμό. Μάλιστα. Έχω, πώς το λένε αυτό, προγναθισμό, και αυτό μου δημιουργήσει ένα σίγμα του προγναθισμού και όχι το άλλο που είναι με τα δόντια τα στραβά, είναι του προγναθισμού το σίγμα. Φυσίσεις τα. Ελπίζω να το... Πήγε από πίσω μου, σατανά, πήγε. Ρούλα Ντάκου. Λέγεται. Τον κύριο Γαβαλά, παρακαλώ. Ο ίδιος. Γεια σας. Λέγομαι Ρούλα Ντάκου, κύριε Γαβαλά, και σας τηλεφωνώ από την εταιρεία Πουλέ. Θα ήθελα να μιλήσουμε για τη δυνατότητα μιας συνεργασίας μας. Μήπως μπορείτε να μου στείλετε ένα μήνυμα με το τηλέφωνό σας και να μου πείτε το λόγο και να σας πάρω πίσω. Ναι, φυσικά. Απλώς θα ήθελα, επειδή φεύγω τώρα από το γραφείο και δεν θα προλάβω να το κάνω οδηγό, να σας δώσω μια ιδέα για το κόνσεπτ που σκεφτόμαστε στο οποίο. Είστε εταιρεία, τι είστε εσείς? Η Πουλέ είναι μια πολύ μεγάλη εταιρεία πουλερικών. Ασχολείται με εκτροφή και την εμπορία και έρχεται στην Ελλάδα μάλιστα στις 8 Ιουλίου και φέρνει. Αρσενικών ή θηλυκών, συγγνώμη. Από όλα, και αρσενικά και θηλυκά και κοκοράκια. Αλλά η εισαγωγή που μας ενδιαφέρει περισσότερο να προωθήσουμε είναι για πρώτη φορά το μαύρο κοτόπουλο που έρχεται στην Ελλάδα. Δεν ξέρω αν το ξέρετε. Μαύρο κοτόπουλο. Μάλιστα, θα έχει κάνει σολάριο, μάλλον. Όχι. Να σας πω, δεν θεωρώ ότι έχετε κάνει καμία πλάκα από κανένα σολάριο. Όχι, κοιτάξτε. Γιατί δεν έχω και πάρα πολύ χρόνο, κυρία μου, δεσποινής μου, τι είστε. Κυρία, κοιτάξτε να δείτε. Το μαύρο είναι μια συγκεκριμένη ράτσα από την Ινδονησία. Έχει πάρα πολύ νόστιμο κρέας. Στοιχίζει περίπου ζωντανό ένα κοτόπουλο 2.000 ευρώ. Το οποίο τρώγεται ή... Όχι, φυσικά είναι πεντανόστιμο. Το θεωρούν τη Ferrari των πουλερικών. Υπάρχει αυτό το... Ωραία, πέστε μου γρήγορα τι θέλετε να κάνω, γιατί πρέπει να πάω και για σπίνινγκ. Πέστε μου. Πού πάτε, να σας άκουσα? Πάω για σπίνινγκ, τέλος πάντων δεν τα ξέρετε σε αυτά τα πράγματα, πέστε μου και τι θέλετε τώρα. Το σπίνινγκ, τι είναι το σπίνινγκ? Το σπίνινγκ είναι σταθερό ποδήλατο, το οποίο... το ξέρω, είναι που βλέπετε μπροστά η φόρα, εντάξει. Λοιπόν, θέλω εμείς θα κάνουμε αυτή τι πρέπει να κάνω εγώ για αυτή τη δουλειά? Εσείς που είστε, κύριε Γαβαλά, η Ferrari της μόδας, θέλω να μας εκπροσωπήσετε, να κάνουμε ένα βίντεο το οποίο θα παίξει στις τηλεοράσεις και όλα τα κανάλια και εσείς θα μπαίνετε σε ένα αριστοκρατικό εστιατόριο της Κηφισιάς, ας πούμε, θα βλέπετε τους celebrity. Τη Ferrari δεν χωράω, κυρία μου, γιατί εγώ έχω 4 άτομα πάντα μαζί μου, γύρω μου, να με φυλάσσουν, οπότε μία Ferrari δεν μου λέει τίποτα. Δεν θα πείτε με Ferrari. Θέλαμε να μου δώσετε ένα station στο κίνητο. Φυσικά να σας δώσω station. Θα το συζητήσουμε την αμοιβή σας. Ακούστε το κόνσεπτ, θα σας αρέσει, είναι πολύ έξυπνο. Νομίζω και σας ταιριάζει. Είστε πολύ λαμπερός και χαρισματικός άνθρωπος. Αυτά τα έχουμε ακούσει χιλιάδες φορές, κυρία μου. Τώρα έχουμε τους πολιτικούς που είναι πιο χαρισματικοί. Λέγεται γρήγορα μόνο. Ναι, κοιτάξτε, μπαίνετε. Μισό. Μπαίνετε εσείς στο εστιατόριο. Βλέπετε κάτι κυρίες φίλες σας γνωστές, κοσμικές, να τρώνε και τους λέτε
Έχουμε βρήσει σαν κότες αυτές που λέτε εσείς. Γιατί μαυρίζουν ακόμα πώς μπορούν να μπορώ και που βρίσκουν τα λεφτά να μαυρίζουν. Αλλά τέλος πάντων, ναι. Ακούστε, εσείς βιάζεστε, δεν θα προλάβετε. Λέει, άσπρο τρως, μα που ζεις χρυσή μου, φάει μαύρο και θα με θυμηθείς. Ναι, αυτό συγγνώμη, μπορώ να μιλήσω με κάποιον από την εταιρεία σας, γιατί δεν θέλω να μαγεννήσω μια κυρία. Δεν είμαι, εγώ είμαι η εταιρεία. Ναι, και τι δίνετε γι' αυτό, δηλαδή, πρέπει να κάνω εγώ το διαφημιστικό σποτ, εννοείται. Μάλιστα, τι συζητάμε. Καταρχήν, ξέρετε με ποιον μιλάτε. Εγώ είμαι ένας άνθρωπος που να βγαίνει στη φυλακή. Ποιος ξέρει αν μπορούμε να το κάνουμε, κυρά μου, το σποτ. Κοιτάξτε, όταν εγώ μπορώ να είμαι και στη φυλακή καταρχήν ξανά. μην με λέτε κυρά μου, σας μας κάνει παρακαλώ. πλάκα. Άσε μας τώρα απογευματιάτικα. Θα κάνω το μαύρο κοτόπουλο. Τι είναι αυτά που μου λέτε. Αν δεν σας ενδιαφέρει, δεν πειράζει. Δεν θα κάνετε εσείς το μαύρο κοτόπουλο. Εσείς θα προωθήσετε το μαύρο κοτόπουλο. Αυτό είναι το κακό. Και εγώ θέλω να κάνω το μαύρο κοτόπουλο και εσείς δεν καταλάβατε. Μια και έχω το μαύρο σκυλί τη λούγκρα μου, να βγούμε μαζί στο πλατό. Παρακαλώ. Το σκυλί σας, δεν κατάλαβα, το λένε λούγκρα. Ναι, από το Λουγκρέτσια, του έχω βάλει και Και κυνηγάει κότες, δεν μπορεί να παίξει. Όχι, απλά είναι μαύρο. Δεν με ενδιαφέρει. Εγώ θέλω τα μαύρα κοτόπουλα. Μπορούμε να συνεννοηθούμε, σας παρακαλώ. Ωραία, λοιπόν, πείτε μου, θέλετε να κάνουμε ένα σποτ το οποίο θα είναι για πόσα λεπτά και σε τι δίκτυο θα το δώσετε αυτό το Αυτά σποτ. θα τα πούμε στα ελληνικά κανάλια θα το δώσουμε. Δεν το δίνουμε. Ναι, αλλά σε ποια κανάλια, δηλαδή σε τι budget έχει η εταιρεία σας για να δώσει, ας πούμε, για το διαφημιστικό αυτό. Δεν μ' αρέσει ο τρόπος σας. Να σας πω κάτι, με συγχωρείτε. Ακούστε, κυρία μου, Δεν μ' αρέσει αυτό το μεταμεταλλιστικό που έχετε. Και θέλω να ξέρω από τώρα τι σημαίνει. Εντάξει. Ναι, αλλά δεν μ' αρέσει το νομίζω ότι ύφος μου κάνετε σας. πλάκα, κάνετε μεγάλο λάθος. Όχι, δεν σας κάνω πλάκα. Γιατί προσπαθώ τόση ώρα να είμαι ευγενικός, εντάξει. Δεν σας ακούω Λοιπόν. καθόλου ευγενικό όμως. Εγώ μια πρόταση σας κάνω και σας ακούω πάρα πολύ ευέξαπτο. Μα είμαι ρέξαπτος, διότι μου λέτε τώρα να μπω μέσα και να είναι κυρίες και να κάνουμε εκείνο και το άλλο. Αυτό είναι το σενάριο. Άμα σας αρέσει, άμα δεν σας αρέσει, υπάρχουν και αλλού νερόκοτες. Ωραία, να πάρει τις νερόκοτες, κυρία μου, γιατί Θα πάρουμε την Ναόμη την Άμπελ που είναι και πιο μπάνικη. Να την φλάρετε λοιπόν. Με ενοχλείτε τέτοια ώρα για τέτοιες βλακίες. Με συγχωρείτε κύριε Καβαλά, δεν το κάνω εγώ από μόνη μου. Εμένα μου τζόμπι το μελανούρι. Ποιος? Το μελανούρι, ο αρχισυντάκτης του Φουμουλάιου. Δεν είμαστε καλά, από την τρέλα μου, πώς συμπάτησα. Παπαλάκι μου! Πώς συμπάτησα ο βλάκα. Όχι, γιατί στην αρχή λέω δηλαδή σαν βλάκα, αλλά μετά λέω κάτι, επειδή τώρα τελευταία όλο για διαφημιστικά μου λένε να κάνω. Μήπως τελικά όντως είναι. Παπα, με τρόμαξες. Πω, τι τρελοκομείο είσαστε, γαμώ την τρέλα μου, γαμώ. Παναγία μου. Πάντως υπάρχει μαύρο κοτόπουλο στην Ιτωνία. Υπάρχει λάκκο μαύρο κοτόπουλο, βεβαίως. Δεν λέμε ποτέ ψέματα. Το κακό είναι πολλά θέλω να σας δω, γιατί αυτή την ώρα έχω από εδώ και από εκεί και τέτοια. Πας για γυμναστική? Ναι, πάω τώρα ευτυχώς. Πολύ της μόδας είναι αυτό το spinning και ένας φίλος μου το έλεγε τις προάλλες. Είναι τραγικά δύσκολο, αλλά μου αρέσει γιατί δρώνεις πολύ και γυμνάζεις. Πολύ κάρντιο, ναι. Μπορεί να γίνεις αδύνατος σε ένα μαύρο κοτόπουλο. Καλά, είστε τρελοί με το σενάριο όμως. Έλα, ωραίο ήτανε. Σε φιλώ πολύ, Λάκη. Να είστε καλά, Λάκη. Να είστε καλά, παιδιά. Γεια, Γεια χαρά. Γεια.